Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας ενημερώσουμε για την ομάδα Thrax του πρώτου Γενικού Λυκείου Ξάνθης, η οποία θα συμμετέχει πρώτη φορά στο διαγωνισμό F1 in Schools. Ο Thrax, μυθικός αρχηγός των Θρακών και γιος του Θεού Άρη, είναι σύμβολο αγωνιστικότητας και δυναμικότητας. Χαρακτηριστικά τα οποία πρεσβεύουν την ομάδα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πραγματοποιούνται δοκιμές στο νέο μοντέλο της ομάδας, το οποίο και θα τρέξει στους επερχόμενους αγώνες του διαγωνισμού F1 in Schools. Ας πάρουμε όμως μια καλύτερη γεύση για το τι συμβαίνει στο πρώτο Γενικό Λύκειο Ξάνθης από τον ανταποκριτή μας, Νίκο Σημιακό. Νίκο, σε ακούμε. Ναι, Ζήση. Όπως πολύ σωστά ανέφερες, βρισκόμαστε εδώ σε ζωντανή σύνδεση στο πρώτο Γενικό Λύκειο της Ξάνθης. Η κάμερά μας βρήκε τον τρόπο να τρυπώσει στο μέρος όπου γίνονται οι εργασίες των παιδιών και είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά, όπως και οι ταχύτητες όλων όσων συμβαίνουν εδώ πέρα, στις προετοιμασίες των παιδιών. Ας μην χρονοτριβούμε όμως άλλο και ας περάσουμε στις δηλώσεις των πρωταγωνιστών. Καλησπέρα σας. Θα θέλατε να μας πείτε δύο λόγια για τα όσα συμβαίνουν εδώ πέρα? Σήμερα εκτελούμε τις πρώτες δοκιμές του νέου μας μοντέλου και όπως φαίνεται όλα πηγαίνουν μια ομαλά. Πολύ ωραία. Θα θέλετε να προσθέσετε κάτι? Ας μην μένουμε όμως στα λόγια, ας δούμε και το αυτοκίνητό μας εν δράση. Ωραία. Ας δούμε τι έχετε να μας δείξετε. Όπα, κλείστε τις κάμερες σας παρακαλώ. Μπορεί οι live συνδέσεις να μην είναι από τα ατού της ομάδας μας, αλλά ως project manager έχω μάθει ότι όταν προκύπτει ένα πρόβλημα σαν αυτό, η ομάδα πρέπει να είναι σωστά προετοιμασμένη για να βρει λύσεις. Αν για παράδειγμα μια εργασία δεν έχει υποβληθεί εντός της προθεσμίας της, τότε ο υπεύθυνος του αντίστοιχου τμήματος απευθύνεται άμεσα σε μένα. Έτσι, με αυτή την προσέγγιση, σε συνεργασία με τον υπεύθυνο καθηγητή μας, καταφέρουμε να βρίσκουμε την καταλληλότερη λύση. Η θέση αυτή μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί σε καθημερινή βάση έχεις αντιμέτωπος με λάθη που δεν έχεις υπολογίσει νωρίτερα. Επομένως, αυτή η διαρκής ενασχόληση με τα λάθη είναι κάτι που βοηθάει να εξελισσόμαστε συνεχώς. Φυσικά, υπάρχουν προβλήματα που απαιτούν συγκεκριμένη τεχνογνωσία, την οποία άμα δούμε ότι δεν διαθέτουμε, τότε ερχόμαστε σε επαφή με επαγγελματίες. Έτσι, μαθαίνουμε να διαχειριζόμαστε σύνθετα προβλήματα, να διευρύνουμε τις γνώσεις μας και να μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια λάθη. Τώρα, ας πάμε να δούμε τις υποομάδες μας. Γεια σας, είμαι ο Διαμαντής, Διευθυντής του Τμήματος Marketing και Επικοινωνίας καθώς και έβρεσης πόρων. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι είμαστε ένας αρκετά πολυάσχολος τομέας, καθώς έχουμε χωριστεί σε διάφορους σημαντικούς κλάδους, οι οποίοι παίζουν βασικό ρόλο στην ανάπτυξη και πρόοδο της ομάδας μας. Καταφέραμε να δημιουργήσουμε τους πυλώνες της ομάδας μας, οι οποίοι είναι η βιωσιμότητα, το STEM στο πλαίσιο της ειδικής αγωγής και η πρόθεση του τόπου μας. Όσα δηλαδή υποστηρίζουμε και θέλουμε να προωθήσουμε. Στη συνέχεια, καταφέραμε να βρούμε χορηγούς, πράγμα το οποίο απαιτούσε και την διαμόρφωση κατάλληλης στρατηγικής, την οποία όμως φέραμε εις πέρας. Προωθήσαμε την ομάδα μας διοργανώνοντας αρκετές εθελοντικές δράσεις. Για παράδειγμα, καθαρίσαμε το περιεριστικό δάσος της Ξάνθης, ενισχύοντας έτσι τη βιωσιμότητα της πόλης μας. Διοργανώσαμε αρκετές παρουσιάσεις σε σχολεία και εκδηλώσεις δημόσιες, οι οποίες μας βοήθησαν να προωθήσουμε τον τόπο μας αλλά και τους στόχους μας. Κάναμε μια συνεργασία με την ομάδα DRT του Δημοκρατικού Πανεπιστημίου Ξάνθης, η οποία μας βοήθησε να προωθήσουμε καλύτερα την ομάδα μας. Για το τέλος, άφησα την πιο σημαντική πρωτότυπη και ιδιαίτερη δράση που κάναμε, η οποία ήταν η συνεργασία μας με τον ΚΔΑΠ με ένταξη, όπου καταφέραμε να εισχωρήσουμε στον πολυφασματικό κόσμο της ειδικής αγωγής, τομέα στον οποίο έχει εισχωρήσει και το STEM τα τελευταία χρόνια. Εκεί παίξαμε με τα παιδιά, τους μάθαμε πολλά πράγματα, αλλά το κυριότερο ήταν ότι μας έμαθαν ακόμα περισσότερα. Ως γραφίστες, η πρώτη μας αποστολή είναι ο σχεδιασμός του λογοτύπου μας. Αυτό μπορεί να ακούγεται ως κάτι απλό, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι, διότι θέλουμε να γίνει στοχευμένο. Έτσι λοιπόν, μετά από αναζήτηση πάνω στην ανάλυση της ανθρώπινης ψυχολογίας απέναντι σε χρώματα και σχήματα, επιλέξαμε έντονα και ευδιάκριτα χρώματα και μινιμαλιστικά γραφιστικά. Το πορτοκαλί διότι προσδίδει δημιουργικότητα και ενθουσιασμό και το μπλε διότι δείχνει ηρεμία και συγκέντρωση. Η αντίθεση αυτών των δύο χρωμάτων δείχνει τη δυναμικότητα και μοναδικότητα της ομάδας μας. Επίσης, σχεδιάσαμε το πορτφόλιό μας, τις αφήσεις και τα φυλάδια μας, τις παρουσιάσεις μας και τις αγωνιστικές μπλούζες τις οποίες φοράμε. Είμαστε εδώ για να δείχνουμε μια καλλιτεχνική νότα στην ομάδα μας. Γεια σας, είμαι η Μαρία και είμαι υπεύθυνη των social media. Διαχειρίζομαι πλατφόρμες όπως το Instagram, το Facebook και το TikTok, εφαρμογές που κάθε νέος ξέρει και χρησιμοποιεί διαρκώς. Πιο συγκεκριμένα,
Στο Instagram, με στοχευμένο κοινό τους λάτρεις του μηχανοκίνητου αθλητισμού, δημοσιεύουμε εβδομαδιαίες ενημερώσεις σχετικά με τις δράσεις που κάνουμε σαν ομάδα, όπως επίσης και αλληλεπιδρούμε με τον κόσμο μέσω διαφόρων quiz και fun facts σχετικά με τη Φόρμουλα 1. Μάλιστα, οργανώσαμε και ένα διαγωνισμό giveaway, μέσα από τον οποίο μας γνώρισε πολύ περισσότερος κόσμος. Στη συνέχεια, γνωρίζουμε ότι το Facebook είναι μια πλατφόρμα η οποία προσεγγίζει άτομα όλων των ηλικιών, αλλά κατά κύριο λόγο άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Τέλος, στο TikTok δημοσιεύουμε σύντομα και δυναμικά βίντεο, καθώς είναι μια αρκετά δημοφιλής πλατφόρμα σε όλο το φάσμα των ηλικιών. Όμως δεν σταματήσαμε εκεί. Έχουμε και τη δική μας ιστοσελίδα για μια πιο επίσημη παρουσίαση, όπου εκεί μπορεί κανείς να βρει πληροφορίες σχετικά με τους στόχους της ομάδας μας, όπως και να ενημερωθεί σχετικά με τις δράσεις που πρόκειται να κάνουμε στο μέλλον, αλλά και αυτές που έχουμε κάνει ήδη. Ένα social media manager δεν ασχολείται μόνο με τις αναρτήσεις. Αυτό που κάνει είναι να παρακολουθεί τακτικά τα στατιστικά των λογαριασμών, να αναλύει τα δεδομένα και να προσαρμόζει τη στρατηγική της ομάδας με βάση τις προτιμήσεις του κοινού. Στην υπομάδα του σχεδιαστικού, αυτό που κάνουμε είναι να ερευνούμε την αλληλεπίδραση του μοντέλου με τον αέρα και να μελετάμε τους νόμους που διέπουν τη ροή του με διάφορα σώματα. Σχεδιάζουμε μια μικρογραφία αυτοκινήτου Φόρμουλα 1 χρησιμοποιώντας τρισδιάστατα λογισμικά CAD. Επίσης, ελέγχουμε την αντίσταση του αέρα του αυτοκινήτου χρησιμοποιώντας εικονικές αεροσύραγγες με τη βοήθεια προγραμμάτων CFD. Αλλά χρησιμοποιούμε και την δικιά μας αυτοσχέδια αεροσύραγγα που μας βοηθάει να βρίσκουμε με μεγαλύτερη ευκολία τα σημεία που χρειάζονται βελτίωση και μετά από τις διορθώσεις επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή είναι μια διαδικασία που απαιτεί χρόνο και ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτος ευχαριστημένοι. Αυτό νομίζω ότι είναι από τα δυνατά μας χαρτιά, γιατί μας οδηγεί στο να βρίσκουμε νέους τρόπους να βελτιωνόμαστε διαρκώς. Απλά ελπίζουμε ότι στο τέλος της ημέρας δεν θα έρθει μια νέα λαμπή για μια βελτίωση το βράδυ πριν από την ημέρα του διαγωνισμού, γιατί είμαστε ικανοί να έρθουμε όλοι άϊπνοι. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης, υπεύθυνος ομάδας του κατασκευαστικού. Η υπομάδα του κατασκευαστικού έχει ως κύριο στόχο να δώσει σάρκα και οστά, ή στο σάρκα και ανθρακόνημα, στις ιδέες και στα όνειρα όλων μας. Έχουμε δημιουργήσει μια μινιατούρα F1 από ειδικό model block. Έχουμε χρησιμοποιήσει τρισδιάστατο λογισμικό 3D CAM. Με τη βοήθεια των συνεργατών μας ή Πανταζίδη, έχουμε δημιουργήσει ένα G-code το οποίο καθοδηγεί το CNC να κόψει το model block και να δώσει σχήμα στο αυτοκίνητο. Η υπομάδα μας συνεργάζεται επίσης με την εταιρεία F1 Bearings και την επιλογή ρολεμάτων. Μία άλλη εργασία της ομάδας είναι το βάψιμο του αυτοκινήτου. Για να το καταφέρουμε, συνεργαστήκαμε με εξωτερικό συνεργάτη για να πετύχουμε το καλύτερο φινάρισμα και το καλύτερο boundary layer. Η ομάδα μας έχει δημιουργήσει διάφορες καινοτομίες σε πολλούς τομείς, όπως για παράδειγμα στο σχεδιαστικό, στο κατασκευαστικό και στο marketing. Στην υπομάδα του σχεδιαστικού έχουμε σχεδιάσει και με τη βοήθεια του κατασκευαστικού κατασκευάσαμε τη δικιά μας αυτοσχέδια αεροσύραγγα, η οποία μας βοηθάει να καταλάβουμε πώς κινείται το αέρας γύρω από το μοντέλο μας. Την έχουμε σχεδιάσει έτσι ώστε να τρέχει σε χαμηλές ταχύτητες και προσθέτοντας καπνό να βλέπουμε τις ρευματικές γραμμές που δημιουργούνται. Έτσι βοηθάει στο να αναπτύξουμε το κομμάτι του R&D και να έχουμε εν τέλει καλύτερα σχεδιαστικά αποτελέσματα. Για να δοκιμάσουμε την επίδοση του μονοθεσίου μας, σχεδιάσαμε και κατασκευάσαμε μια αυτοσχέδια πίστα, η οποία αποτελείται από ένα Stargate, το κύριο κομμάτι της πίστας που είναι ένας μουσαμάς 24 μέτρων, έτσι ώστε να χωράει και το Stargate και το Finchgate. Επίσης, συνεργαστήκαμε με το Κολόγιο Ανατόλια για να βρούμε την απόκληση σε αυτοσχέδιες πίστας μας από μια επίσημη πίστα του διαγωνισμού. Το Stargate είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιούμε για να μετρήσουμε τους χρόνους αντίδρασής μας και να εξασκηθούμε. Είναι επίσης κάτι που έχουμε παρουσιάσει σε πολλές εκδηλώσεις μας, μιας και τραβάει τα μάτια όλων. Το έχουμε κατασκευάσει μόνοι μας, δηλαδή έχουμε σχεδιάσει τα κυκλώματα και το έχουμε προγραμματίσει σε γλώσσα προγραμματισμού Python. Ως social media manager έμαθα να αναλύω τα στατιστικά δεδομένα ενός λογαριασμού και να τα εκμεταλλεύουμε για την ανάπτυξη στρατηγικών. Μέσω της κατασκευής του αυτοσχέδιου Stargate, σκοπεύω να χρησιμοποιήσω τις γνώσεις που πήρα στις μελλοντικές μου σπουδές ως ηλεκτρολόγος μηχανικός. Το σημαντικότερο πράγμα που έμαθα για την ομαδική εργασία και συνεργατικότητα είναι ότι πάντα υπάρχουν δυσκολίες και στα δύο, που όμως έμαθα να αντιμετωπίζω. Η γνώση μου στην αεροδυναμική και στην κατασκευή μοντέλων θα με βοηθήσουν μεταγενέστερα στην καριέρα μου ως μηχανολόγος αεροναυπηγός, στην σχεδίαση και βελτίωση αυτοκινήτων ή μονοθεσίων. Ως γραφίστας, μέσα από την ομαδική συνεργασία, αποδείχτηκε το πόσο σημαντική είναι η σωστή επικοινωνία των ατόμων μιας ομάδας
και η ικανότητα προσαρμογής στις απαιτήσεις της. Αυτά από το πρώτο Γενικό Λύκειο Ξάνθης. Επιστρέφουμε στην κανονική ροή του προγράμματός μας.